κύριος αυτός δεν είναι κανονικός μάγειρας, αφού ναι μεν φοράει ποδιά και σκούφο, όμως φοράει και κουστούμι και γραβάτα και γυαλιά. Τα παιδιά δεν κρατούν πιάτα, αλλά ανοιχτά βιβλία. Και η σούπα δεν είναι κανονική σούπα, γιατί μέσα δεν έχει μακαρονάκι κοφτό, αλλά γράμματα. Αν η εικόνα έδειχνε έναν κανονικό μάγειρα να βάζει κανονική σούπα σε κανονικά πιάτα κανονικών παιδιών, θα ήταν μια φωτογραφία. Αλλά τώρα που δείχνει έναν δάσκαλο να προσφέρει γράμματα σε μαθητές, είναι μια γελιογραφία. Τι θα γινόταν αν αντιστρέφαμε τους όρους? Όχι, δεν εννοώ αυτό ακριβώς. Ούτε κι αυτό. Λοιπόν, πάμε πάλι. Ο δάσκαλος προσφέρει γράμματα, προσφέρει διδασκαλία στους μαθητές μέσα σε μια γελιογραφία. Εμείς λοιπόν θα το κάνουμε αλλιώς. Ο δάσκαλος προσφέρει γελιογραφίες στους μαθητές μέσα σε μια διδασκαλία. Αυτό ακριβώς έρχεται να κάνει η EduCartoon. Η αξιοποίηση της γελιογραφίας στην ελληνική εκπαίδευση δεν είναι κάτι καινούριο. Όμως μέχρι σήμερα περιοριζόταν κυρίως στην παρουσίαση ιστορικών γελιογραφιών του 19ου και του 20ου αιώνα που είναι δημοσιευμένες στα βιβλία της νεότερης ιστορίας. Οι γελιογραφίες αυτές τις περισσότερες φορές αντιμετωπίζονται ως ιστορική πηγή και αναλύονται παράλληλα με την ιστορική αφήγηση ή συμπληρωματικά με αυτήν. Η EduCartoon φέρνει δύο καινοτομίες στη χρήση και στην αξιοποίηση της γελιογραφίας στην εκπαίδευση. Η πρώτη είναι ότι οι γελιογραφίες δεν χρησιμοποιούνται απλώς και μόνο συμπληρωματικά στο μάθημα, αλλά γίνονται η αφόρμηση του μαθήματος, τροφή για συζήτηση και προβληματισμό στην τάξη, ακόμα και διδακτικός στόχος. Η δεύτερη καινοτομία είναι ότι η χρήση της γελιογραφίας δεν περιορίζεται πια στο μάθημα της ιστορίας, και μάλιστα της νεότερης, αλλά διευρύνεται σε όλα τα μαθήματα. Για παράδειγμα, μια πολιτική γελιογραφία μπορεί να δώσει όθηση στο μάθημα της πολιτικής και κοινωνικής αγωγής. Μια αντιπολεμική γελιογραφία μπορεί να γίνει αφορμή για συζήτηση στη ραψοδία Ζήτα της Ηλιάδας ή στην Ελένη του Ευρυπίδη. Περιβαλλοντικές γελιογραφίες μπορούν να αποτελέσουν ολόκληρο πρόγραμμα περιβαλλοντικής αγωγής. Γελιογραφίες σχετικά με το αυτοκίνητο και την οδήγηση μεταπλάθονται σε μάθημα κυκλοφοριακής αγωγής. Η ιδέα έχει ήδη δοκιμαστεί με πολύ μεγάλη επιτυχία. Στο Γυμνάσιο Καλυθιών Ρόδου, τη χρονιά που μας πέρασε, εκπονήσαμε το πρόγραμμα «Μιλώντας για το περιβάλλον» με τη γλώσσα της γελιογραφίας. Δείξαμε γελιογραφίες του Μιχάλη Κουντούρη, μιλήσαμε για το περιβάλλον και τα προβλήματά του, είδαμε σχετικές ταινίες και πίνακες με αντίστοιχο θέμα, μάθαμε πράγματα για την ιστορία της τέχνης και τελικά τα παιδιά δημιούργησαν τα δικά τους έργα. Στην ελληνική γλώσσα πάλι, τα παιδιά αξιοποίησαν όλο το υλικό που είχαν, κείμενα, γελιογραφίες κτλ. Και έφτιαξαν τα δικά τους σκίτσα. Η προσπάθεια αυτή συνεχίστηκε και φέτος και μάλιστα σε ένα πιο δύσκολο μάθημα, στα αρχαία ελληνικά. Αφού ακούσαμε τον Ιωάννη Χρυσόστομο να μας μιλάει για την ελεημοσύνη, προβληματιστήκαμε για την κατανομή του πλούτου στον πλανήτη και το χάσμα μεταξύ φτωχών και πλούσιων χωρών και πάλι με αφορμή μία γελιογραφία του Μιχάλη Κουντούρη, τα παιδιά δημιούργησαν τα δικά τους έργα. Είναι πια σίγουρο ότι τα παιδιά ανταποκρίνονται στη γελιογραφία με απίστευτη άνεση, γιατί είναι ένας κώδικας που τον κατέχουν ήδη, σχεδόν αυτόματα, χωρίς να τον έχουν διδαχτεί. Τον κώδικα αυτόν τον αποκρυπτογραφούν εύκολα, τον αποδομούν πολύ γρήγορα και συνθέτουν τα δικά τους έργα με μια φαντασία που εμάς τους μεγάλους, τους δασκάλους τους, μας αφήνουν άναυδους. Έχουμε πολλά ακόμα να διδαχτούμε από τους σημερινούς μας μαθητές, που θα είναι αύριο υπεύθυνοι πολίτες και ευαίσθητοι άνθρωποι. Φτάνει να τους δώσουμε το υλικό για να εμπνευστούν και το περιθώριο για να δημιουργήσουν. Λοιπόν, ας τους το δώσουμε.